Το νερό από σπόρους Μάραθου, ένα παραδοσιακό ρόφημα ευεξίας που φτιάχνεται με μούλιασμα των σπόρων όλη τη νύχτα, κερδίζει συνεχώς έδαφος ως φυσική λύση για διάφορα προβλήματα υγείας. Από τη βελτίωση της πέψης μέχρι την εξισορρόπηση των ορμονών, αυτό το φυτικό νερό προσφέρει πληθώρα ωφελιών. Όπως όμως συμβαίνει με κάθε φυσικό συμπλήρωμα, χρειάζεται και λίγη προσοχή. Στο βίντεο αυτό θα ανακαλύψουμε πώς το νερό από Μάραθο ενισχύει την υγεία, ποιες είναι οι πιθανές παρενέργειες και πώς να το παρασκευάσεις σωστά. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Διατροφική αξία σπόρων Μάραθου ανά 100 γραμμάρια. Θερμίδες 345, πρωτεΐνη 15,8 γραμμάρια, φυτικές ίνες 39,8 γραμμάρια, κάλιο 1200 mg, ασβέστιο 119 mg, σίδηρος 18,5 mg, μαγνήσιο 54 mg, βιταμίνη C 21 mg, ανιθόλη, αιθέριο έλαιο 1 γραμμάριο. Οφέλη για την υγεία από το νερό με σπόρους Μάραθου. Νούμερο 1. Βελτιώνει την πεπτική υγεία. Το νερό από Μάραθο καταπραίνει το φούσκωμα, τα αέρια και τη δυσκολιότητα. Διεγείρει την έκρηση πεπτικών ενζύμων και βοηθά στην ομαλή λειτουργία του εντέρου. Νούμερο 2. Συμβάλλει στη διαχείριση βάρους. Χάρη στην υψηλή περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες, μειώνει την όρεξη και ενισχύει τον μεταβολισμό, ιδανικό σύμμαχο σε κάθε πρόγραμμα απώλειας βάρους. Νούμερο 3. Υποστηρίζει την αποτοξίνωση. Δρά ως ήπιο διουρητικό, βοηθώντας την αποβολή τοξινών και στη βελτίωση της λειτουργίας των νεφρών. Νούμερο 4. Μειώνει τη φλεγμονή. Πλούσιο σε αντιοξειδωτικά, το νερό από σπόρους Μάραθου καταπολεμά το οξειδωτικό στρες και ανακουφίζει από συμπτώματα φλεγμονής. Νούμερο 5. Εξισορροπεί τις ορμόνες. Τα φυτοϊστρογόνα του Μάραθου μπορούν να βοηθήσουν στην ανακούφιση από πόνους περιόδου, ακανόνιστο κύκλο και άλλες ορμονικές διαταραχές. Νούμερο 6. Ενισχύει την αναπνευστική υγεία. Με αντιμικροβιακές ιδιότητες καταπραίνει τον λαιμό και ανακουφίζει από βήχα και συμφόρηση. Νούμερο 7. Ισχυρή πηγή αντιοξειδωτικών. Οι σπόροι Μάραθου περιέχουν φλαβονοειδή και φαινολικές ενώσεις που προστατεύουν τα κύτταρα και προάγουν τη μακροζωία. Πιθανές παρενέργειες από το νερό με σπόρους Μάραθου. Παρότι έχει πολλά ωφέλη, η υπερβολική χρήση του νερού από Μάραθο μπορεί να προκαλέσει ανεπιθύμητες αντιδράσεις, όπως αλλεργικές αντιδράσεις, πιθανό πρίξιμο, εξανθήματα ή δυσκολία στην αναπνοή. Ορμονικές επιδράσεις. Μπορεί να επηρεάσει καταστάσεις που σχετίζονται με ευαισθησία στις ορμόνες. Γαστρεντερική δυσφορία, φούσκωμα ή διάρρεια, ειδικά αν καταναλωθεί σε μεγάλες ποσότητες. Αλληλεπιδράσεις με φαρμακευτική αγωγή, ιδιαίτερα με θεραπείες ορμονών ή αντιπικτικά. Προσοχή στην εγκυμοσύνη. Υπάρχει πιθανότητα να διεγείρει συσπάσεις της μήτρας. Μεταβολές στο σάκχαρο. Οι διαβητικοί καλό είναι να παρακολουθούν την πρόσληψη. Πώς να φτιάξεις νερό με σπόρους Μάραθου. Υλικά: 1 με 2 κουταλάκια του γλυκού, σπόρους Μάραθου και 250 ml φιλτραρισμένο νερό. Βήματα. 1. Σπάσε ελαφρώς τους σπόρους, όχι να τους λιώσεις, απλώς να απελευθερώσουν τα αρώματά τους. 2. Μουλιασέ τους σε νερό όλη τη νύχτα. Ιδανικά σε γυάλινο ποτήρι ή βαζάκι. 3. Σούρωσε και πιάσ' το πρωί με άδειο στομάχι. Ρωσιστικό, απαλό και ευεργετικό. 4. Προαιρετικά. Μπορείς να προσθέσεις λίγο χυμό λεμονιού ή μέλι για γεύση και επιπλέον ωφέλη. Είναι απλό, φυσικό και μπορεί να γίνει μέρος της πρωινής σου ρουτίνας. Τελειώνοντας, το νερό από σπόρους Μάραθου είναι ένα δοκιμασμένο στο χρόνο φυτικό ρόφημα με ισχυρά ωφέλη για την υγεία, από την πέψη και την αποτοξίνωση μέχρι την ορμονική ισορροπία. Όταν καταναλώνεται με μέτρο, μπορεί να αποτελέσει πολύτιμο σύμμαχο στην καθημερινή σου ρουτίνα ευεξίας. Ωστόσο, αν είσαι έγκυος, λαμβάνεις φαρμακευτική αγωγή ή αντιμετωπίζεις ορμονικές διαταραχές, καλό είναι να συμβουλευτείς έναν επαγγελματία υγείας πριν το εντάξεις στη διατροφή σου. Και επειδή το Μάραθο είναι ένα αρωματικό βότανο με καταπληκτικές ιδιότητες, μην παραλείψετε να δείτε και το αναλυτικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι μας. Τον σχετικό σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή.